Θα παίξουμε FC Mobile. Πάμε να παίξουμε. Το έχω ξεκινήσει από πριν. Η ομαδάρα μας. Όχι, Κριστιάνο, έχει Ράμος. Έχει Τζόρντι Άλμπα, έχει Βαντάικ, αλλά έχει και κάτι κακούς. Πάμε. Ωραία. Αυτό που ξέχασα να σου πω είναι ότι άμα έχω να κάνω κάποια challenge, να βάλω ή ένα power shot ή ένα chip shot ή μια κεφαλιά ή ένα ψαλιδάκι. Άμα δεν το κάνω, θα δώσω κάποιους από εσάς 10.000 FIFA points στο FC 25. Αυτό. Power shot. Εντάξει, τελείωσε. Ροναλντίνιο, power shot εκτός περιοχής. Τέλος. Κοίτα εδώ τι κάνει ο τύπος. Φεύγει, ανοίγει χώρο, σουτάρει power shot. Ποιος Ρονάλντο, ποιος Νόγερ να το πιάσει. Κανένας δεν το πιάνει. Κανένας. Τώρα θα δοκιμάσουμε και ένα chip shot. Ράφα. Φόντεν. Ράφα. Έντρικ. Φόντεν. Ένα, δύο. Πάμε κοντά για να κάνουμε chip shot. Με λάγκαρε λίγο. Ένα. Έλα, πάσα. Έλα. Μάπα chip shot, μάπα. Ακόμα κι εγώ να το έκανα, καλύτερα θα το έκανα. Παίζω τέρμα. Όχι, ναι. Κάνε μια εγγραφή. Γιατί, άμα θέλεις κι άλλα τέτοια, πρέπει να έχουμε περισσότερες εγγραφές. Όχι ρε Ράμος, όχι έτσι. Πάμε να βάλουμε ένα φινές, να τους ξεφτυλίσουμε. Ναι, στο 10 λεπτό είναι. Μέση 10 Κίμπουκ είναι η αντίπαλη, εμείς είμαστε Τζόρτζ. Πάμε. Αν έχετε TikTok, κάντε ένα like στο PS και ένα follow. Και σε μένα μια εγγραφή φυσικά. Έλα, ξανά power shot! Ροναλντίνιο! Τι βάζει ο τύπος. Ροναλντίνιο. Ξανά power shot εκτός περιοχής. Κοίτα, ο Ράμος τίποτα δεν μπορεί να κάνει. Εξαιτίας του βάλαμε γκολ. Πάμε 2-1. Τους έχουμε. Μπράβο ρε Γκέραντ. Όχι. Μπράβο. Όχι μπράβο. 95 είναι αυτός. 7. Τι είσαι. Φόντεν. Κοίτα εδώ Φόντεν. Γράψτε μου κάτω τι παιχνίδι θέλετε να παίρνω. Γιατί μπορώ να κάνω και GTA. Έλα. Μπεκάτσες.
Το κοκκίνησα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίζουν. Έλα ρε Γκέρεντ. Γιατί κάνουν τάκλιν μόνοι τους. Αλλά εσύ, τον Κριστιανό. Sorry Κριστιανό. Έλα Ροναλντίνιο. Είσαι θεός, δώσε μια πάσα. Φόντεν. Πουλέτα. Φινές. Όχι. Παραλίγο για Φινές. Στα 90 κάναμε το power shot. Κερδίσαμε το match. Μια χαρά. Και με τη Χαλαμαντρίτ τέλεια. Ναι. Φίξτε. Θέλουμε 200 τζεμάκια ακόμα για να πάρουμε κάτι καλό. Το μας δίνει 50. Αυτό θα μας δώσει 60. Τα πήραμε το 50 τζεμάκια. Παίρνουμε για αυτό. Θέλουμε λίγα ακόμα τζεμάκια. Πάμε άλλο ένα play. Θα μας δώσει κι άλλα τζεμάκια. Κάνουμε με ποιον θα μπούμε. 92, 84, 89. Δεν μου φαίνεται για τόσο καλή ομάδα. Έτσι που μας δείχνει η EA. Γιατί μια φορά μου έδειχνε 104. Και τελικά ήταν 90 overall. Για να δούμε. Η δικιά μας 96. Γιατί πάλι με 90 Κασίλιας έχει μια 88. Το 90 rated. Ξέρω, αλλά είναι πολύ καλή. Και δεν μου αρέσουν καλές ομάδες. Και στο head to head. Ροναλντίνιο. Θεός πριν. Θα κάνει κάτι τώρα. Πάση. Πάση μου ξανά. Έλα. Σε φάση το τρώει. Κεφαλιά. Όχι. 1-0 χάνουμε. Έντρικ. Δεν πειράζει. Πάμε. Δεν πειράζει. Πάμε για το comeback. Μπράβο. Ένας V3, ποιος θα κερδίσει ο ένας. Όπα, Φόντερ. Δεν έχω λόγο για να κάνω power shot. Έχω λόγο για να κάνω chip shot. Μα τον πατάω τον Μπέκ να δώσει πάσα και δεν κάνει κάτι. Ναι ρε κομπανί. Φόντεν. Σουτ. Έλα.
Το έκανα δύναμο. Χάνουμε 1-0. Αν σας αρέσει να στενοχωριέμαι, κάνε ένα like. 50 like, σωστά. Ωραία. Επιτέλους, μπράβο κομπάνι. Ράφα. Μη με λαγκάρεις, Φόντεν. Τρέχα Φόντεν. Φόντεν. Πάσα. Τρίπλα. Skill moves. Power shot. Γκολ! Όχι! Όχι ρε φίλε. Έλα σε αυτόν κεφαλίδι. Έλα. Θα το σκοτώσω τον άλλο. Άμα δεν μου δώσει την μπάλα θα το σκοτώσω. Τι σου λέγα. Θα τα λέω, θα το σκοτώσω. Άμα το βάλει από εκείνη. Πώς κάνε τέλεπο. Ναι ρε φίλε. Ναι. Αυτό. Ένα λεπτό. Περνάμε 3. Αλτινό. Δεν μπορεί μόνος. Μας κλέβει. Γκριζού για μένα. Όχι. Πάρτα. Ένα στο 81. Πρέπει να κάνω μια ισοπαλία. Ένα γκολ. Ράφα. Σκεφαλιώσου ποτέ. Έλα πεκάτσα μπακα. Φίλε. Έλα, Έντρικ, όχι. Γιατί πρέπει να ελπίζομαι. Γιατί. Χάνουμε. Δεν πειράζει. Πάμε άλλο ένα. Μπαίνουμε. Δεν έχει και τόσο καλή ομάδα αφού μου δείχνει η Καταραμένη. Θέλω κι άλλα κάψ. Ναι. Αυτός εδώ είναι πολύ καλά. Στόπερ. Σιμπή. Σόνο, Βλάχοβιτς, Ρώνα. Έχει Ρώνα. Θα το σκοτώσω το Ρώνα για να μην μπορεί να παίζει. Ακόμα και κόκκινη να φάω. Εγώ το Ρώνα δεν το θέλω σε άλλη ομάδα. Ακόμα και πριν να μην έκανε. Πάρε, τι πάσα έβγαλε. Τι πάσα ήταν αυτή. 1-0 Έντρικ στο 7. 1-0 Έντρικ, μπράβο. Free Έντρικ. 94 πόσο είναι, 95. Free ήταν. Μπράβο την EA. Μας δίνει δωρεάν 94 ή 95 σε Έντρικ. Αλλά Μαντρίτ.
Τι ομάδα είστε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα δεν είστε Real. Καλά. Άμα είστε Μπαρτσελόνα, μπράβο σας. Πάρε. Τι πασάρες βγάζω. Πόσο passing έχουν οι φίλοι μας. Μπράβο ρε. Ποιος έχει. Αυτή. Ναι, εννοείται. Αφού είμαστε. Χέρι. Χέρι ήταν εθνίδα. Ναι ρε στόπερ. Ποιος είσαι, δεν σε είδα καν. Στόπερ ήσουν. Έντρικ, εσύ. Όχι ρε Έντρικ. Θα σε σκοτώσω τον Έντρικ σου. Πάμε. Έντρικ, έλα. Φιλ. Φω. Ντε. Γιατί. Επιτέλους, κομπανί. Πολύ καλό στόπερ. Γκλιμόν, ποιος είναι αυτός, Γκλιμούρ. Και αυτός, αυτοί οι δύο είναι πολύ καλοί. Οι άλλοι δύο δεν ξέρω που πήγαν. Πρώτο 45 λεπτό. Οκ. Ξανά. Είναι Real εναντίον Real. Τώρα το πρόσεξα. Δεν ξέρετε ότι η Real είναι πολύ διάσημη. Πασάρα! Έντρικ. Σου βγάζουν κάτι πασάρες οι φίλοι σου και εσύ, έλα κομπανί, και εσύ μπράβο. Επιτέλους έκανα κάτι. Φατέρση, αυτός εδώ, φρατέρση, ένα αλτίνο, τώρα εμφανίστηκες. Πάμε. Εμφανίστηκε τώρα. Καλά θα κάνει φάση. Όχι ρε φίλε. Κεφαλίδι. Αυτός είναι ο κομπανί νομίζω. Μέσα ρε Ράφα. Μέσα. 100 rated Ράφα. 2-0. Control shoot μέσα. Τελείως υπόθεση. Μπράβο Ράφα αγόρι μου. Μπράβο. Έντρικ, Ροναλντίνο τα άρχισε και ο Ροναλντίνο έκανε το περισσότερο. Τώρα θα μπει γκολ. 3-0. 2 γκολ ο Ράφα και ένα ο Έντρικ. Ο Ροναλντίνο κάνει 2 φάσεις που παίρνει την μπάλα, σουτάρει, το χάνει. Είναι εκεί όμως ο Ράφα για να κάνει το 3-0. Στα 76. Μπράβο ρε Ράφα. Κάντε και μια εγγραφή στο George Gamer και στο Τζαβού. Στο George Gamer και Τζαβού. Τζαβού πρέπει να το ξέρετε όλοι. Αλλά σκάνετε και εμένα λίγο γνωστό. Ζητάω πολλά αλλά αν θέλετε κάντε. Έλα. Τι έβαλω. 2 γκολ Έντρικ στο 90. Πώς έγινε αυτό. Magic πραγματικά. Δες εδώ πάσα στον Έντρικ και ο Έντρικ γκολάρα. Τέλος, 4-0.
Πόσα. Ωραία. Μπράβο μας. Μπράβο. Και πήγαμε 3 τέτοια. Άμα θέλετε κι άλλο τέτοιο βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe. Περίμενε. Με βγες από το βίντεο. Με βγες από το βίντεο. Να το. Τι θα πετύχουμε τώρα. Με James. Να το πρώτο. Το δεύτερο. Έλα. Ενταϊνάρι κάμ. Ναι, αυτό είναι. Εντεφτάρι χωρίς τη σάλη. Έντερσο. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, κάντε ένα like και μια κρυφή.